Ορκίζομαι να φυλάτω πίστη εις την πατρίδα, υπακοήνει στο Σύνταγμα, τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους, υποταγήνει στους ανωτέρους μου, να εκτελώ προθήμως και άνευ αντιλογίας τας διαταγάστων, να υπερασπίζω με πίστη και αφοσίωση μέχρι της τελευταίας γανίδος του αίματός μου, τα σημαίας να μην τα σε καταλείπω, μηδέν να αποχωρίζομαι ποτέ απ' αυτόν, να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ορκισέντες ατενός επομού αν. Ορκομοσία λοιπόν αναγνωρισμένων θρησκειών αλλοπρίσκων.